de μαζένικαμεντο στο χαμηλέστη μέσα από το 2000, αν είμαι σωστός. Είμαστε σχεδόν στο κατώτερο επίπεδο της δεκαετίας, κύριε Κομμάτε. Ναι. Αυτό ακριβώς, όπως το είπατε. Υπήρξαν κάποιες καταγγελίες από τους οδηγούς ταξί Λευκωσίας πάντως για αυξήσεις τις τιμές των καυσίμων τις τελευταίες ημέρες. Καλά, αν είμαστε σε δημοκρατία, ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει, αφού δεν το λένε τεκμηριωμένα, και πιστεύω όμως το Υπουργείο ελέγχει τις τιμές όπως και τις εταιρείες. Όμως εσείς λέτε είμαστε σε ιδιαίτερα χαμηλά επίπεδα σε σχέση με παλαιότερα χρόνια. Πολύ χαμηλά και αυτό μας χαροποιεί και εμάς τους μαρατηριούχους. Και έχει αυξηθεί και η κατανάλωση του κόσμου? Όχι. Γιατί δυστυχώς είμαστε κάτω στις καταναλώσεις. Μπορώ να σας αναφέρω ενδεικτικά ότι για τον Μάιο μέχρι σήμερα, δεν μιλάω για τον Απρίλιο, γιατί ο Απρίλιος δεν υπήρχαν οι απαγορεύσεις και το καθεξής. Αν μιλήσω για τον Μάιο μέχρι σήμερα, είμαστε κάτω στις βενζίνες περίπου της τάξης των 25% με 30%. Τα πετρέλαια 44-45% περίπου κυμαίνεται. Γιατί ας μην ξεχνάμε ότι είναι ο τουρισμός που μας επηρεάζει. Όπως τα αυτοκινητανικία, όπως πολλές άλλες ευθύνες. Δεν έχει αυξηθεί όμως η κατανάλωση τώρα με την άρση των απαγορεύσεων που μπορεί ο κόσμος να μετακινείται? Όχι, ακόμη. Γιατί μας λείπει ο τουρισμός. Ενδεικτικά να σας αναφέρω ότι τα κρουαζιερόπλια, τα παράκτια κρουαζιερόπλια ή αλλά και τα ξενοδοχεία υπάρχει μια μείωση της τάξης του 70% σε παραδόσεις. Οπότε αντιλαμβάνεστε που είμαστε. Μάλιστα. Και περιμένετε να βελτιωθεί η κατάσταση το επόμενο διάστημα? Βεβαίως, ελπίζουμε. Με την άρση των τουριστικών ταξιδιών, περιμένουμε αισθήσεις. Πιστεύω ότι όταν όντως λειτουργήσουν τα ξενοδοχεία και έρθει ο τουρισμός, οπωσδήποτε η αύξηση θα είναι, πιστεύω, πολύ ραγδαία. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Πάμε.